Αγόρια, καλώς ήρθατε. Το αγόρια πιάνει και το Στέλιο. Ναι, βέβαια. Στέλιο, σας βρήκαμε. Ήσουνα, αυτό έλεγα, ήσουν η ελπίδα μας. Ένα σαραντάρι στο Survivor. Ναι, αλλά και μου λέει δεν έφτασε μέχρι το τελικό. Μου λέω, για μένα έχει φτάσει μέχρι το τελικό και τον έχει κερδίσει κιόλας. Και ήσουν η γενιά μας που μας έβγαλε σαν προπρόσωπο. Μπράβο, και έβγαλε και εγώ τα κάνω λεπτά. Το 20 άριδες. Μπράβο. Το έλεγε το τραγούδι, παιδιά. Οι 40 άριδες ίσω με 2-20 άριδες. Δεν μπορούσα εγώ να βγάλω τραγούδι ότι είναι ψέμα. Λοιπόν, καταρχάς τα γόρια σου, ο Μιχαήλ Άγγελος, πόσο χρόνο είσαι, 17,5. Α, πολύ μεγάλο. Το μισό μετράζει. Ναι, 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 βέβαια. Και ο Άρης. Ναι. Εσύ πόσο μισό είσαι, παιδί μου. Είμαι 14,5. 14. Πόσο μικρό είσαι. 15, ναι. Ωραία, Στέλιο. Μπράβο. Εμείς αφαιρούμε και αυτά προσθέτουμε. Φοβερό, ε. Γιατί αποφάσισες να γίνεις, αποφάσισες, δεν ξέρω πώς έγινε, να γίνεις πατέρας τόσο γρήγορα. Με δεν τα αποφάσισα εγώ, ναι. Η ζωή μου το έφερε. Βρίσκεις έναν άνθρωπο, τον αγαπάς, σε αγαπάει, ερωτεύεσαι, αισθάνεσαι ότι είναι ο ιδανικός άνθρωπος, ναι, για να αποκτήσεις παιδί μαζί του, βλέπεις ότι μπορεί να γίνει κατάλληλη μητέρα για τα παιδιά σου, οπότε δεν το σκέφτεσαι. Και δεν είχες άδικο, παρόλο που χωρίσατε, δεν είχες άδικο σε όλα αυτά. Ναι, όχι βέβαια. Όντως είναι κατάλληλη μητέρα για τα παιδιά σου. Εννοείται. Έχετε καλές σχέσεις με τη μητέρα. Έχουμε εξαιρετικές σχέσεις, βέβαια. Πότε χωρίσατε? Χωρίσαμε πριν από 6-6,5 χρόνια. Αλλά χωρίσατε ωραία. Ναι, χωρίσαμε. Μικρά ήσασταν όμως εσείς. Ναι, είμαστε μικροί. Εσύ ήσουν πολύ μικρός. Εγώ ήμουνα. Εσύ κάτι θυμάσαι. 8,5. Γύρω στα 8 τώρα που λέμε για τα μισά. Αλλά μπράβο. Και είναι τύπου σου ειδικό μοντέλο. Δηλαδή είστε όλοι μαζί. Και είναι η οικογένεια και η παλιά οικογένεια. Έχουμε πιάσει όλοι. Είναι Σουηδία, Νορβηγία, Φιλανδία. Είναι όλα μαζί. Όλα μαζί. Ναι. Συναντιόμαστε, τρώμε όλοι μαζί. Και η πρώην σύζυγός μου με το φίλο τον αραβωνιαστικό της. Και εγώ με τη σύζυγό μου και το νέο μέλος. Γιατί έχουν ένα παιδιά, έχουν και ένα νέο μέλος καινούργια την αδερφούλα τους. Δεν χωρίζουν όλα τα ζευγάρια και είναι καλά. Όχι. Θέλει δουλειά αυτό και προσπάθεια. Θέλει πολύ δουλειά. Ούτε ο χωρισμός μου στην αρχή ήταν εύκολος. Δηλαδή δεν ήμασταν ωραία, χωρίζουμε, ευχαριστώ πάρα πολύ, να είσαι καλά, να μιλάμε κάθε μέρα, ξέρεις, σε ευχαριστώ που υπήρχες, σε ευχαριστώ που υπάρχω. Και, δηλαδή, οκ. Okay. Δυσκολευτήκαμε. Ναι. Ήταν πολύ δύσκολα. Ήταν η χειρότερη στιγμή της ζωής μου. Ήτανε. Ναι, βέβαια. Πληγωθήκαμε πάρα πολύ. Θα είχες μείνει και χωρίς τα παιδιά, ίσως. Είχα παιδιά, έπρεπε να τους αντιμετωπίσω. Αντιμετωπίσαμε και μαζί με τα παιδιά τον χωρισμό. Με πολλή αλήθεια και με πολλή ειλικρίνεια.